Στην τελική ευθεία των πολλαπλών εκλογών, κόμματα και υποψήφοι πατάνε γκάζι, καθώς η επόμενη μέρα ενδεχομένως να φέρει ένα νέο πολιτικό χάρτη με το διακύβευμα να είναι μεγάλο. Όπως για το Δημοκρατικό Συναγερμό, ο οποίος παρουσίασε το πολιτικό του μανιφέστο για τις ευρωεκλογές, παρουσία των υποψήφιων ευρωβουλευτών και της ηγετικής πυραμίδας, με την Ανίτα Δημητρίου να εξαπολύει η πειρά σχεδόν κατά πάντων. Ανάμεσα στην ανεξέλεκτη Ευρώπη των ανοιχτών συνόρων του ΑΚΕΛ και την αυταρχική Ευρώπη των περιχαρακωμένων κρατών του ΕΛΑΜ, εμείς επιλέγουμε τη δημοκρατική και αποφασιστική Ευρώπη των αρχών και αξιών. Πειρά από τα οποία δεν ξέφυγε ούτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, με αφορμή την παρουσία του σε συγκεντρώσεις κομμάτων που συμμετέχουν σε άλλες ομάδες πλην του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Είναι πολιτικά οξύμερο, όντως, ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας να ανήκει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και να παρουσιάζεται σε άλλες πολιτικές ομάδες. Είναι όντως οξύμερο πολιτικά και νομίζω καλύτερα να ερωτηθεί ο ίδιος για το τι πρεσβεύει και πού ανήκει. Ο Δυσσίτονης έχει ένα ολοκληρωμένο και τολμηρό πρόγραμμα. Δεν προσεγγίζει τα θέματα με λαϊκισμό και καταστροφολογία, αλλά με θέσεις και προτάσεις, χωρίς αποπροσανατολισμούς και παλινδρομήσεις. Από την πλευρά του, το ΑΚΕΛ έστρεψε σήμερα πειρά κατά του ΕΛΑΜ με αφορμή τη συμπερίληψη ατόμου σε ψηφοδέλτιο με ποινικό μητρό. Το ΕΛΑΜ καλείται να απαντήσει εάν έχει τοποθετήσει στο ψηφοδέλτιό του πρόσωπο με προηγούμενη καταδίκη για εμπρισμούς και τοποθέτηση βόμβας και να εξηγήσει στην κοινωνία πώς συνάδει η διεκδίκηση μιας υπεύθυνης πολιτικής θέσης με τέτοιο παρελθόν. Στην πρώτη γραμμή των μαχών παραμένει το μεταναστευτικό, με την ΕΔΕΚ να στρέφει πειρά κυρίως κατά ΕΛΑΜ αλλά και άλλων. Το μεταναστευτικό θα αντιμετωπιστεί με αποφασιστικά πλην υλοποιήσιμα μέτρα και όχι με αλλοπρόσαλα, λαϊκίστικα και παραπλανητικά συνθήματα. Και τον νυν δήμαρχο Στροβόλου να διαψεύδει σενάρια που θέλουν το όνομά του να εμπλέκεται στα του Υφυπουργείου Μετανάστευσης. Ουδέν αναλυθέστερο. Ουδέποτε ενδιαφέρθηκα για κάτι τέτοιο. Ουδέποτε ζήτησα οτιδήποτε από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και ουδέποτε μου έχει υποσχεθεί υπουργοποίηση. Τονίζοντας πως οι κατευθυνόμενες, όπως αναφέρει φήμες, κατασκευάζονται κακόβουλα με μοναδικό στόχο να πλήξουν την υπερκομματική ανεξάρτητη υποψηφιότητά του.